Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Πρόεδρε της Κοινοφελούς Επιχείρησης του Δήμου Μεγαρέων, κυρίες και κύριοι αντιδήμαρχοι, κυρίες και κύριοι δημοτικοί τοπικοί σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Καλές γιορτές σε όλους, καλά Χριστούγεννα και καλή πρωτοχρονιά με υγεία, χαρά και ευτυχία. Εκ μέρους της τοπικής μας εκκλησίας και της Δικεδήμε, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση και σας ευχαριστούμε θερμά που ανταποκριθήκατε στο ανοιχτό καλεσμά μας και είστε όλοι εδώ μαζί μας, γεμίζοντας για άλλη μια φορά το Στρατουδάκιο Πολιτιστικό Κέντρο του Δήμου Μεγαρέων. Όλο τον χρόνο, φίλες και φίλοι, αλλά ιδιαίτερα αυτές τις χρονιάρες μέρες, όλες οι οικογένειες πρέπει να έχουν ένα στήριγμα για να μην λείψει από κανέναν η αγάπη, η καλοσύνη, η αλληλεγγύη, ο ανθρωπισμός, ένα γλυκό, ένα φρέσκο ψωμί και ένα ζεστό πιάτο φαγητού στο γιορτινό τραπέζι. Δεν είναι πολλά, είναι όμως σημαντικά. Κυρίες και κύριοι, όλοι εμείς που συνεργαστήκαμε για να διοργανώσουμε την απόψινή εκδήλωση, χαιρόμαστε που συμμετέχουμε και κυρίως χαιρόμαστε που συμβάλλουμε με τον δικό μας τρόπο στην περαιτέρω ευαισθητοποίηση των συμπολιτών, έτσι ώστε να εξασφαλιστεί με συνέπεια η συνέχεια της εξαιρετικής δράσης του Καταστήματος Αλληλεγγύης και της Τράπεζας Αγάπης της Ιεράς Μητροπόλεως Μεγάρων και Σαλαμίνος. Εκκλησία, πολίτες, επιχειρηματίες, Δικεδήμε και Δήμος Μεγαρέων συνεργάζονται στενά με ρόλους διακριτούς προκειμένου να υπάρχει η βοήθεια και η συμπαράσταση που χρειάζεται στους ανήμπορους συμπολίτες μας, οι οποίοι υποφέρουν από διάφορες αιτίες, αλλά κυρίως από την τραγική οικονομική κατάσταση που βιώνουμε όλοι στη χώρα μας το τελευταίο διάστημα. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να προσκαλέσουμε τα παιδιά του πρώτου και του δευτέρου Λυκείου Μεγάρων να μας πούν για την προσφορά τους σε αυτή τη φιλανθρωπική εκδήλωση, η οποία είναι πολύ συγκινητική και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα γι' αυτό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εχθές διεξήχθη αγώνας μπάσκετ φιλανθρωπικού χαρακτήρα μεταξύ του πρώτου και δευτέρου Γενικού Λυκείου Μεγάρων. Τα έσοδα από τον αγώνα αυτό θα θέλαμε να τα διαθέσουμε στο κοινωνικό παντοπολείο. Το ποσό που μαζεύτηκε ανέρχεται περίπου στα 480 ευρώ. Εκ μέρους όλων των παιδιών, σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα και καλή πρωτοχρονιά. Και σας συγχαίρουμε για αυτή σας την πρωτοβουλία και σας καλούμε όχι μόνο να βοηθήσετε έτσι, αλλά να φύγετε και ενεργά να βοηθήσετε στην διανομή όλων αυτών των ειδών που κάθε φορά, κάθε μήνα, 2 φορές το μήνα διατίθεται στους ανθρώπους. Να είστε καλά και ο Θεός να σας σκεπάζει και να σας τα δίνει πλούσια όπως και εσείς τα δίνετε με την καρδιά σας. Φίλες και φίλοι, απόψε είναι εδώ και συμμετέχουν στη γιορτή μας και θα τους δείτε στη σκηνή τα μέλη της παιδικής χοροδίας του Δήμου Μεγαρέων υπό τη διεύθυνση της Μαριλίας Ηλία, τα μέλη του μουσικού συνόλου Γκρουπέντο του καθηγητή μουσικής Σπύρου Παπανικόλα υπό τη διεύθυνση της κυρίας Ιωάννας Μετζούκου. Επίσης, είναι εδώ μαζί μας και τιμά όλους μας με την παρουσία του και τη συμμετοχή του στην απόψινή εκδήλωσή μας, ο γνωστότατος ηθοποιός από το θέατρο, τον κινηματογράφο και την τηλεόραση, ο Στράτος Τζόρτζογλου. Εγκεκριμένος καλλιτέχνης με πολλές περγαμηνές, μια απόλυτα πετυχημένη πορεία στον χώρο της τέχνης, που έχει μια λαμπρή καριέρα και έχει κατακτήσει το κοινό, και εκτός των άλλων έχει αποδείξει ότι είναι ένας άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο, με ευαισθησίες, που προσφέρει τις υπηρεσίες του στο λαό χωρίς καμία χρηματική αμοιβή, όπως και απόψε. Και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα γι' αυτό. Και έχει καταφέρει να είναι πολύ αγαπητός στους καλλιτεχνικούς κύκλους, αλλά και αξιαγάπητος στην κοινωνία.
Απόψε ο Στράτος Τζόρτζογλου θα απαγγείλει αποσπάσματα από το θεατρικό έργο «Ο Μικρός Πρίγκιπας» του γνωστού Γάλλου συγγραφέα Αντουάν ντε Σεντ-Εξιπερί. Κυρίες και κύριοι, η γιορτή μας αρχίζει. Σας ευχαριστώ πολύ.
απόψε εδώ για να σας πω τη δική μου ιστορία. Μια ιστορία που ξεκίνησε από μια απλή και καθημερινή μέρα. Εξελίχθηκε σε περιπέτεια και κατέληξε σε μια αληθινή ιστορία αγάπης. Γιατί όταν η αγάπη σε καλεί, ακολούθησέ την, μόνο που τα μονοπάτια της είναι τραχιά και απότομα. Και όταν τα φτερά της αγκαλιάσουν, παραδώσου, μόνο που το σπαθί που είναι κρυμμένο ανάμεσα στις φτερούγες της μπορεί να σε πληγώσει. Και όταν σου μιλήσει η αγάπη, πίστεψέ την, μόνο που η φωνή της μπορεί να διασκορπίσει τα όνειρά σου σαν το βοριά που ερημώνει τον τόπο, που ερημώνει τον κήπο. Μια ιστορία λοιπόν θα σας πω που όπως κάθε ιστορία αγάπης κρύβει μέσα της ένα θαύμα και ένα αληθινά μοναδικό δώρο. Το δώρο για το οποίο θα σας μιλήσω απόψε δεν είναι άλλο από το γέλιο των αστεριών. Ένα δώρο που σε αυτούς που είναι σε θέση να το εκτιμήσουν χαρίζει μηνύματα αγάπης, αισιοδοξίας και ομορφιάς. Αλλά ας πάρω καλύτερα την ιστορία από την αρχή για να μπορέσετε να καταλάβετε καλύτερα. Όλα ξεκίνησαν πριν 6 χρόνια περίπου, όταν το αεροπλάνο μου έπαθε βλάβη στη Σαχάρα. Μάλλον όχι, η ιστορία ξεκινάει από πολύ πιο παλιά, από τότε που ήμουν 6 χρονών. Τότε που διαβάζοντας ένα βιβλίο για τα παρθένα δάση, έφτιαξα μια ζωγραφιά που με έκανε να καταλάβω πως θέλω να γίνω ζωγράφος. Για μένα η ζωγραφιά που είχα φτιάξει ήταν ένας βόας που είχε καταπιεί ένα μεγάλο ελέφαντο. Για τους μεγάλους όμως, δυστυχώς, ήταν ένα καπέλο. Έφτιαξα λοιπόν ένα δεύτερο σχέδιο, πιο απλοϊκό, για να μπορέσουν και οι μεγάλοι να καταλάβουν, και έτσι σιγά σιγά προσπάθησα να τους εξηγήσω. Οι μεγάλοι δυστυχώς δεν καταλαβαίνουν τίποτα από μόνοι τους και αυτό είναι πολύ κουραστικό για τα παιδιά. Μάνταιος κόπος. Εκείνοι επέμεναν να παρατήσω τα σχέδια για να κοιτάξω να μάθω γεωγραφία, ιστορία, αριθμητική, γραμματική. Η γεύση αυτής της αποτυχίας με οδήγησε να εγκαταλείψω το όνειρό μου και να διαλέξω ένα άλλο επάγγελμα, και έτσι έγινα πιλότος. Έκανα λοιπόν στη ζωή μου ένα σωρό επαφές με πολλούς σοβαρούς ανθρώπους, έζησα τους μεγάλους από κοντά, γεγονός που δεν βελτίωσε καθόλου τη γνώμη μου που είχα για αυτούς. Κάπου, αν συναντούσα κάποιον που πίστευα πως μπορούσε να καταλάβει, το έδινα εκείνο το παλιό παιδικό μου σχέδιο για να πάρω πάντα δυστυχώς την ίδια απάντηση. Κανείς δεν έβλεπε το βόα που είχε καταπιεί εκείνο τον τεράστιο ελέφαντα. Για όλους δεν ήταν τίποτα άλλο παρά ένα καπέλο. Έτσι κι εγώ μιλούσα για bridge, golf, πολιτική, γραβάτες, κάνοντας τους μεγάλους να νιώθουν χαρούμενοι που συνδιαλεγόντουσαν με έναν τόσο σοβαρό άνθρωπο. Έτσι έζησα μόνος. Γιατί μόνος είναι όποιος δεν έχει κάποιον που να μπορεί να του μιλήσει αληθινά. Ακόμα και αν βρίσκεται ανάμεσα σε εκατομμύρια ανθρώπους. Όλα άλλαξαν όμως τη μέρα που έπαθα εκείνη τη βλάβη στην έρημο της Σαχάρα. Στις Ανατολής στα μέρη μια φορά και έναν καιρό ήταν άδειο το κεμέρι, μοχλιασμένο το νερό. Στη Μοσούλη, στη Βασόρα, στην παλιά τη Χουρμαδιά, πικραμένα κλαίνε τώρα της ερήμου τα παιδιά. Κι ένας νέος αποσώει και γενιά βασιλική, αγρικάει το μυρολόι και τραβάει κατά εκεί. Το κοιτούν οι Μπεδουίνοι με ματιά λυπητερή, κι ο όρκος τον Αλλάχ τους δίνει πως θα αλλάξουν οι καιροί.
Γιατί όπως η αγάπη σε στεφανώνει, έτσι και θα σε σταυρώσει. Και όπως είναι για το μεγάλωμά σου, είναι και για το κλάδεμά σου. Και όπως ανεβαίνει ως την κορυφή σου και χαϊδεύει τα πιο τρυφερά κλαδιά σου που τραμοσαλεύουν στον ήλιο, έτσι κατεβαίνει και ως τις ρίζες σου και ταράζει την προσκόλλησή του στον χώμα. Σαν θέματα σταριού σε μαζεύει κοντά της, σε αλωνίζει και σε ξεσταχιάζει, σε κοσκινίζει για να σε ελευθερώσει από τα φλούδια σου, σε αλέθει για να σε λευκάνει, σε ζυμώνει ώσπου να γίνεις απαλός. Και μετά σε παραδίδει στην ιερή φωτιά της για να γίνεις ιερό ψωμί για του Θεού το άγριο δείπνο. Όλα αυτά θα σου κάνει η αγάπη για να μπορέσεις να γνωρίσεις τα μυστικά της καρδιάς σου και με τη γνώση αυτή να γίνεις κομμάτι της καρδιάς της ζωής. Ήμουνα ολομόναχος λοιπόν, αφού δεν είχα μαζί μου στο αεροπλάνο και που είχα πέσει στη Σαχάρα. Δεν είχα ούτε μηχανικό, ούτε επιβάτες, γεγονός που σήμαινε ότι έπρεπε να κάνω μόνος μου αυτή τη δύσκολη επισκευή και μάλιστα όσο το δυνατό συντομότερα, αφού είχα νερό μόνο για 8 μέρες. Το πρώτο βράδυ λοιπόν αποκοιμήθηκα πάνω στην άμμο, 1000 μίλια μακριά από κάθε κατοικημένη περιοχή, νιώθοντας πιο μόνος και από ναυαγό σε σχεδία στη μέση του ωκεανού. Φαντάζεστε λοιπόν την έκπληξή μου όταν τα ξημερώματα με ξύπνησε μια λεπτή παιδική φωνούλα που ζητούσε επίμονα να τη ζωγραφίσω ένα αρνί. Πετάχτηκα πάνω, σαν να με είχε χτυπήσει στο πελέκι. Έτριψα καλά τα μάτια μου, τα ανοιγόκλεισα πολλές φορές, μη μπορώντας να πιστέψω το θέαμα που αντίκρισα. 1000 μίλια μακριά από κάθε κατοικημένη περιοχή είχα μπροστά μου ένα ανθρωπάκο που έμοιαζε με οπτασίας, αφού σε τίποτα δεν θύμιζε χαμένο παιδί στη μέση της ερήμου. Με κοίταζε με μία σοβαρότητα και δεν έκανε τίποτα άλλο από το να μου ζητάει επίμονα να του ζωγραφίσω ένα αρνί. Όταν το μυστήριο παρά είναι εντυπωσιακό, δεν τολμάς να μην υπακούσεις. Όσο περίεργο και αν μου φαινόταν, έβγαλα από την τσέπη μου ένα χαρτί και ένα στυλό, αλλά στη στιγμή θυμήθηκα πως ενώ είχα μελετήσει τόσες επιστήμες, δεν ήξερα και να ζωγραφίζω, του το είπα, αλλά εκείνος δεν έδειξε να ενοχλείται, ήθελε οπωσδήποτε να του ζωγραφίσω ένα αρνί. Δεν είχα ζωγραφίσει ποτέ αρνί. Και έτσι σκέφτηκα να του κάνω εκείνο το πρώτο σχέδιο με το βόα που κανένας μεγάλος δεν μπόρεσε να καταλάβει, αφού για όλους δεν ήταν τίποτα άλλο από ένα καπέλο. Φανταστείτε την έκπληξή μου όταν τον είδα να διαμαρτύρεται, λέγοντας πως ζήτησε ένα αρνί και όχι ένα βόα που είχε καταπιεί έναν ελέφαντα. Γιατί ο βόας λέει είναι επικίνδυνος και ο ελέφαντας μεγάλος, ενώ το μέρος που μένει εκείνος, ο δικός του πλανήτης, αυτό το μέρος ήταν μικρό. Γι' αυτό ήθελε ένα αρνί. Αποφάσισα λοιπόν να μην του χαλάσω το χατήρι και ζωγράφισα, αλλά ο μικρός ανθρωπάκος ευγενικά απέριψε ένα-ένα όλα με τα σχέδια. Το ένα το έβρισκε άρρωστο, το άλλο γέρικο, το τρίτο είχε λέει κέρατα, το κρυάρι. Χάνοντας την υπομονή μου καθώς βιαζόμουν να προχωρήσω στην επισκευή του σκάφους μου, το ζωγράφισα λοιπόν ένα κασόνι με 3 τρύπες και του είπα ότι το αρνί του είναι εκεί μέσα. Με μεγάλη μου έκπληξη τον είδα να χαμογελάει ικανοποιημένα και να λέει πως ήταν ακριβώς όπως το ήθελε. Η μόνη του έγνοια τώρα ήταν αν θα χρειαζόταν πολύ χορτάρι, γιατί ο τόπος του ήταν μικρός. Τον καθησύχασα λέγοντάς του πως του έδωσα ένα μικρούτσικο αρνί. Το κοίταζε σαν να μην μπορούσε να το χορτάσει. Στο τέλος χαμογέλασε και μου είπε πως το αρνί του αποκοιμήθηκε. Έτσι γνώρισα το μικρό πρίγκιπα. Yeah.
πού ερχόταν, αφού ο μικρός πρίγκιπας, ενώ έκανε συνέχεια ερωτήσεις, έμοιαζε να μην ακούσει σχεδόν ποτέ τις δικές μου. Σκόρπιες κουβέντες ξετύλιγαν σιγά σιγά το νήμα της μυστηριώδους ύπαρξής του. Δεν θα ξεχάσω ποτέ την πρώτη φορά που αντίκρισε το αεροπλάνο μου και δεν ήξερε καν τι είναι. Όταν του εξήγησα, ενθουσιάστηκε που είχα πέσει, όπως είπε, και εγώ από τον ουρανό και με περιέργεια και ζωντάνια θέλησε να μάθει από ποιον πλανήτη. Μια μικρή λάμψη φώτισε ξαφνικά το μυστήριο της παρουσίας του και εξτασιασμένος τον ρώτησα αν έρχεται από άλλον πλανήτη, αλλά εκείνος πάλι δεν μου απάντησε. Έμεινε εκεί για ώρα, πολύ βυθισμένος στις σκέψεις του, ώσπου έσπασε τη σιωπή λέγοντας πως το αρνί που του ζωγράφισα θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει το κασόνι σαν σπίτι. Θέλοντας να τον ευχαριστήσω, του είπα πως αν ήθελε θα του ζωγράφισα και ένα σκηνή και ένα πασαλάκι για να το δένει ώστε να μην το χάσει. Τότε ο μικρός μου φίλος μου εξήγησε πως ο τόπος του ήταν πολύ μικρός και πρόσθεσε κάπως μελαγχολικά πως ακόμα κι αν προχωρήσεις ίσια μπροστά, δεν πας και πολύ μακριά. Μου αποκάλυψε πως ο πλανήτης από όπου ερχότανε δεν ήταν πιο μεγάλος από ένα σπίτι. Το γεγονός δεν μου έκανε εντύπωση. Μελετώντας αστρονομία, είχα μάθει πως πέρα από τους μεγάλους πλανήτες υπάρχουν εκατοντάδες άλλοι, τόσο μικροί που ακόμα και με το τηλεσκόπιο είναι δύσκολο να τους διακρίνεις. Όταν ένας αστρονόμος ανακαλύπτει έναν από αυτούς τους πλανήτες, του δίνει για όνομα έναν αριθμό. Έχω βάσιμες υποψίες ότι ο μικρός μου φίλος ερχόταν από τον αστεροειδή Β612. Αυτόν τον αστεροειδή τον είχε δει μία και μοναδική φορά ένας Τούρκος αστρονόμος το 1909, αλλά κανείς δεν τον πήρε στα σοβαρά στο συνέδριο αστρονομίας εξαιτίας των ρούχων που φορούσε. Ευτυχώς λίγο αργότερα ένας Τούρκος δικτάτορας υποχρέωσε το λαό του να ντύνεται ευρωπαϊκά. Έτσι, όταν ο αστρονόμος μας έκανε ξανά την παρουσίαση με ένα κομψό ένδυμα αυτή τη φορά, βρήκε σύμφωνο το υπόλοιπο συνέδριο. Ο λόγος που σας μιλάω με τόσες λεπτομέρειες για τον αστεροειδή Β612 και σας εμπιστεύτηκα και το νούμερό του είναι γιατί βλέπω πως ανάμεσά σας υπάρχουν πολύ μεγάλοι και στους μεγάλους αρέσουν τα νούμερα. Όταν τους λες ότι γνώρισε ένα καινούριο φίλο, δεν σε ρωτούν πράγματα ουσιώδη γι' αυτόν, όπως η χρειά της φωνής του, τα αγαπημένα του παιχνίδια, το χρώμα των ματιών του, τον ήχο της φωνής του. Όχι. Σε ρωτούνε την ηλικία του, πόσα κιλά είναι, πόσα αδέρφια έχει, γιατί μόνο έτσι νιώθουν πως το γνωρίζουν καλά. Αν πείτε στους μεγάλους παράδειγμα, είδα ένα όμορφο σπίτι με κόκκινα τούβλα, με γεράνια στα παράθυρα, με περιστέρια στη στέγη, δεν θα δείξουν κανέναν ενθουσιασμό. Αν όμως σου πείτε, είδα ένα σπίτι αξίας 1.000.000 ευρώ, θα συμπεριφερθούν λες και μιλάτε για ένα από τα ωραιότερα πράγματα του κόσμου. Αν λοιπόν προσπαθήσω να πείσω τώρα τους μεγάλους πως η απόδειξη πως ο μικρός πρίγκιπας είναι πρόσωπο υπαρκτό και όχι πλάσμα της φαντασίας μου, είναι πως ο μικρός πρίγκιπας ήταν όμορφος, πολύ όμορφος, γελούσε συνέχεια και ήθελε πολύ ένα αρνί. Γιατί για να γελάς και να θέλεις ένα αρνί, σίγουρα υπάρχεις. Αλλά αν τα πω όλα αυτά θα γίνω αντικείμενο χλευασμού και θα πω πως παιδιαρίζω. Αν όμως σου πω ότι ο μικρός πρίγκιπας υπάρχει και ο πλανήτης από τον οποίο έρχεται είναι ο αστεροειδής Β612, τότε θα πιστούν πέρα από κάθε αμφιβολία. Σας παρακαλώ λοιπόν, δείξτε κατανόηση και μην μας κρατάτε κακία. Έτσι είναι οι μεγάλοι. Ο μικρός πρίγκιπας βέβαια δεν έδινε ποτέ εξηγήσεις, ίσως γιατί πίστευε πως όλοι μας είμαστε όμοιοι. Εγώ όμως δυστυχώς δεν ήξερα πώς να δω το αρνί μέσα στο κασόνι. Ίσως άρχισα να γίνομαι με τα χρόνια κι εγώ σαν τους μεγάλους. Συγχωρέστε με. Κάθε μέρα λοιπόν που περνούσαμε μαζί στην έρημο, ενώ προσπαθούσα να επισκευάσω το αεροπλάνο μου, μάθαινα και κάτι καινούργιο για τον μικρό μου φίλο, τον πλανήτη του και το ταξίδι του, ως τη μέρα που το γνώρισε. Αφορμή στάθηκε για άλλη μια φορά το μικρό αρνάκι που έγινε αιτία να γνωριστούμε και να αρχίσει η ιστορία μας. Με ρώτησε αν τα αρνιά τρώνε δεντράκια. Γιατί κάτι τέτοιο λέει θα σήμαινε πως τρώνε και μπαομπάμπ. Βιάστηκα να του θυμίσω πως τα μπαομπάμπ είναι δέντρα μεγάλα σαν πολυκατοικίες
για να με αποστομώσει όμως αμέσως λέγοντάς μου πως πριν γίνουν τόσο μεγάλα τα μπαομπάμπ, στην αρχή είναι μικρά. Χρειάστηκε να επιστρατεύσω όλη μου την εξυπνάδα για να καταλάβω γιατί ήταν τόσο σημαντικό για εκείνον το αρνί του να μπορεί να φάει τα μπαομπάμπ. Στον πλανήτη του λοιπόν υπήρχαν καλοί και κακοί σπόροι. Οι πιο τρομεροί από τους κακούς ήταν αυτοί των μπαομπάμπ. Με τα μπαομπάμπ, αν καθυστερήσεις πολύ, είναι αδύνατο να τα ξεφορτωθείς, αφού γεμίζουν όλο τον τόπο και τρυπούν τον πλανήτη με τις ρίζες τους. Γεγονός που στον πλανήτη του μικρού πρίγκιπα μπορούσε να φέρει την καταστροφή, αφού ήταν πολύ μικρός ο πλανήτης του και αν τα μπαομπάμπ ήταν πολλά, θα μπορούσε να εκραγεί. Μου εξήγησε λοιπόν πως κάθε πρωί, αφού πλενόταν, ξεκινούσε να συγυρίσει και να νοικοκυρεύει τον πλανήτη του. Ήταν γι' αυτό θέμα πειθαρχίας. Έπρεπε οπωσδήποτε να ξεριζώνει τακτικά τα μπαομπάμπ, αφού πρώτα βέβαια τα ξεχώριζαν στις τριανταφυλλιές. Γιατί όταν ήταν μικρά τα μπαομπάμπ, έμοιαζαν πολύ μεταξύ τους. Δηλαδή τα μπαομπάμπ με τις τριανταφυλλιές μοιάζαν. Ήταν βαρετή δουλειά, όπως μου είπε, αλλά απαραίτητη. Δεν μου αρέσει τώρα να μιλάω δασκαλίστικα, όμως τον κίνδυνο των μπαομπάμπ το ξέρουν πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι και τα ρίσκα που διατρέχει κανείς αν χαθεί σε κάποιο αστεροειδή είναι τόσα πολλά που για μια φορά θα κάνω μια εξαίρεση και θα σας πω: παιδιά, προσέχτε τα μπαομπάμπ. Τα μπαομπάμπ ήταν μόνο η αρχή. Λίγο άρχισα να ανακαλύπτω τη μικρή μελαγχολική ζωή του. Για μεγάλο διάστημα τα ηλιοβασιλέματα ήταν η μόνη του διασκέδαση. Επειδή ο πλανήτης του ήταν πολύ μικρός, αρκούσε να μετακινήσει λίγο την καρέκλα του, λίγο παραπέρα, για να δει ένα ηλιοβασίλεμα, όταν το είχε ανάγκη. Μου εκμυστηρεύτηκε μάλιστα πως μία μέρα είδε τον ήλιο να δει 40 φορές. Λίγο αργότερα πρόσθεσε πως όταν ήταν θλιμμένος αποζητούσε ένα ηλιοβασίλεμα. Αλήθεια, πόσο θλιμμένος να ήταν ο μικρός μας πρίγκιπας τη μέρα αυτή με τα 40 ηλιοβασιλέματα. Προσπάθησα να μάθω, αλλά ο μικρός πρίγκιπας για άλλη μια φορά δεν απάντησε. Και μου έφερε πάλι στο μυαλό μου εκείνο το ποίημα του Χαλίλ Γκιμπράν για την αγάπη, που λέει ότι η αγάπη σε παραδίδει στην ιερή φωτιά της για να γίνεις ιερό ψωμί για του Θεού το Άγιο Δείπνο. Η αγάπη δεν δίνει τίποτα παρά μόνο τον εαυτό της και δεν παίρνει τίποτα παρά μόνο από τον εαυτό της. Η αγάπη δεν κατέχει και ούτε μπορεί να κατέχεται, γιατί η αγάπη αρκείται στην αγάπη. Όταν αγαπάς δεν θα έπρεπε να λες ο Θεός είναι στην καρδιά μου, αλλά μάλλον εγώ βρίσκομαι μέσα στην καρδιά του Θεού. Και μην